Ευχαριστούμε τον Κύριο. Καθώς λοιπόν ο Ισαάβ και ο Ιακώβ στα προηγούμενα κεφάλαια, ενώ βλέπουμε ότι ο Ισαάκ θέλησε να ευλογήσει τον Ισαάβ και ο Ιακώβ με έναν τρόπο, θα λέγαμε, υποσκέλισε τον αδερφό του τον Ισαάβ και πήρε την ευλογία, πήρε τα πρωτοτόκια. Βλέπουμε εδώ ότι ο Ισαάκ καλεί τον Ιακώβ για δεύτερη φορά για να τον ευλογήσει. Και αυτό σημαίνει, αδερφοί, ότι τώρα ο Ισαάκ ευλογεί συνειδητά τον Ιακώβ. Η προηγούμενη ευλογία την οποία έχει πάρει είναι μέσα από έναν τρόπο, θα λέγαμε, όχι σωστό, γιατί με την υπόδειξη της μητέρας του, της Ρεβέκας, ο Ιακώβ έβαλε έτσι ένα δέρμα πάνω στο χέρι του και έσφαξε και αυτό σε ένα κυνήγιο, έφερε να μαγειρέψει για τον πατέρα του τον Ισαάκ και κατά τρόπο την αδερφή υπέκλεψε την ευλογία. Αλλά βέβαια και αυτό ήταν παρακυρίου, γιατί ο Ισαάβ είχε πουλήσει τα πρωτοτόκια. Έτσι το σημειώνουμε αυτό, τα είχε πουλήσει τα πρωτοτόκια. Όμως η ευλογία η οποία έλαβε δεν ήταν μια συνειδητή ευλογία, ήταν ευλογία από τον Κύριο, αυτή η ευλογία που έλαβε από τον Ισαάκ. Και τώρα έρχεται ο Ισαάκ συνειδητά καλεί τον Ιακώβ να τον ευλογήσει. Να τον ευλογήσει μέσα από την καρδιά του, για να επισφραγίσει ότι και το προηγούμενο και η προηγούμενη ευλογία ήταν από το Θεό. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και ευλόγησε αυτόν και τον παρήγγειλε αυτόν λέγον, δεν θέλεις λάβει γυναίκες εκ των θυγατέρων της Χανάν. Δεν θα πάρεις γυναίκα από τον τόπο αυτόν τον οποίον κατοικούμε. Κάτι το οποίο έκανε ο Ισαάβ και δεν πήρε μόνο μία γυναίκα, πήρε και 2 και 3 και 4 γυναίκες και έγινε, λέει, το έκανε εξεπίτηδες και έγινε, λέει, μισητός. Ήθελε να γίνει μισητός στους γονείς του, το έκανε σαν εκδίκηση και ήταν πικρία. Ήταν πικρία οι γυναίκες αυτές για τους γονείς του Ισαάβ. Δίνει λοιπόν αυτή την οδηγία να πας στην Παδάν Αράμ, στην οικία του Βαθουήλ, του πατρός της μητρός σου, του θείου σου δηλαδή, και εκεί θα λάβεις γυναίκα εκ των θυγατέρων Λάβαν. Θα λάβεις μία γυναίκα όχι από τις Χαναναίες, όχι από τις γυναίκες οι οποίες λατρεύουν άλλους θεούς, αλλά από τις γυναίκες οι οποίες είναι από τη συγγένεια και από τον, θα λέγαμε, από τον λαό του Κυρίου. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και μάλιστα του λέει και ο Θεός ο Παντοδύναμος να σε ευλογήσει και να σε αυξήσει και να σε πληθύνει, ώστε να γεννήσεις, ώστε να γίνεις εις πλήθος λαών και να δώσεις την ευλογία και να δώσει την ευλογία του Αβραάμ εις σε και στο σπέρμα σου μετά σε δια να κληρονομεί στη γη της παροικήσεώς σου, την οποία έδωσε ο Θεός εις τον Αβραάμ. Τι κάνει λοιπόν εδώ ο Ισαάκ? Την ευλογία που πήρε ο Αβραάμ κληρονόμησε ο Ισαάκ
και τώρα αυτή την ευλογία τη μεταδίδει στον Ιακώβ. Να πάρεις, λέει, την ευλογία του Αβραάμ. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και να δώσει, λέει, την ευλογία του Αβραάμ εισέ και στο σπέρμα σου. Και αυτή, αδελφοί, είναι αυτή η ευλογία που διαβάζουμε πολλές φορές, που έδωσε ο Θεός την υπόσχεση στον Αβραάμ ότι θα σε πληθύνω όπως την άμμο της θάλασσας. Θα σε πληθύνω, θα σε αυξήσω. Τιμάει λοιπόν ο Θεός την ευλογία του, τιμάει το λόγο του, γι' αυτό αναφέρεται και λέει ότι εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Κληρονομεί την ευλογία αυτή ο Ιακώβ από τον πατέρα του. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και έτσι λοιπόν ξεκινάει ο Ιακώβ αυτό το ταξίδι. Εξαπέστειλε, λέει, τον Ιακώβ. Ο Ισάβ από την άλλη πλευρά, ο Ισάβ, ο αδερφός του, ειδών ο Ισάβ ότι ευλόγησε Ισαάκ τον Ιακώβ και εξαπέστειλε αυτόν εις Παδάν Αράμ, διαναλάβει σε αυτόν γυναίκα. Τι έκανε αυτός? Έλαβε κι άλλες γυναίκες. Ειδών ο Ισάβ ότι οι θυγατέρες Χαναάν ήταν μισητές, έλαβε κι άλλη γυναίκα. Υπήγε, λέει, ο Ισάβ προς τον Ισμαήλ και εκτός των άλλων γυναικών αυτού έλαβε σε αυτόν την Μαελέλθ, θυγατέρα Ισμαήλ του ιού του Αβραάμ. Πηγαίνει, θα λέγαμε, κόντρα στο θέλημα του πατέρα του. Και ο άνθρωπος, αδερφοί, ο οποίος έχει το φρόνημα της σάρκας, δεν θέλει να κάνει το θέλημα του Θεού. Υπάρχει το φρόνημα του πνεύματος και το φρόνημα της σάρκας. Το φρόνημα του πνεύματος φρονεί τα του Θεού και το φρόνημα της σάρκας φρονεί τα των ανθρώπων. Γι' αυτό βλέπουμε και η Ρεβέκα όταν ήταν έγκυος, είπε ο Κύριος, επειδή, λέει, τα τέκνα σου νεκρούονται μέσα στην κοιλιά, είπε ότι 2 έθνη θα βγούνε μέσα από την κοιλιά σου. Και αυτός, αδερφοί, είναι και ο αγώνας, ο πνευματικός, μέσα στη δική μας τη ζωή. Μέσα στον άνθρωπο υπάρχει το φρόνημα του αναγεννημένου πιστού, υπάρχει το φρόνημα του Θεού, του πνευματικού ανθρώπου και το φρόνημα της σάρκας. Ταύτα, λέει, αντίκειται προς άλληλα. Γι' αυτό, λέει, αδελφοί, λέει, να απέχετε από τις σαρκικές επιθυμίες, οι οποίες στρατεύονται κατά της ψυχής σας. Γίνεται μία μάχη. Γίνεται μία μάχη. Και αυτό που θέλουμε, αδελφοί, είναι να υπερισχύει το πνεύμα. Ο πνευματικός ο άνθρωπος να αυξάνεται και ο σαρκικός να ελαττώνεται και να νεκρώνεται. Νεκρώσατε, λέει, τα μέλη σας τα επί της γης. Πορνεία, μοιχεία, καθαρσία, όλα αυτά να νεκρωθούν δια του πνεύματος του Αγίου. Εάν, λέει, δια του πνεύματος θανατώνετε τα σπράξεις του σώματος, θα ζήσετε. Ξεκινάει λοιπόν ο Ιακώβ αυτό το ταξίδι για να πάει στην Παδάν Αράμ και ξεκίνησε, αδερφοί, με την ευλογία του πατέρα του. Δεν ξεκίνησε ούτε με έτσι υπάρχοντα, ούτε με πρόβατα, ούτε με δούλους, ούτε με καμήλες, ούτε με... Ξεκίνησε με την ευλογία του πατέρα του. Ίσως κάποια τρόφιμα για τη διαδρομή. Και έτσι, αδελφοί, είναι ο δρόμος τον οποίο καλούμαστε να περπατήσουμε.
Ζητάμε την ευλογία του Θεού μέσα στη ζωή μας. Και αν ο Θεός, αδελφοί, είναι μαζί μας, τότε κανένας δεν μπορεί να είναι εναντίον μας. Απέστειλε, λέει, ο Κύριος στους μαθητές και τους είπε, πηγαίνετε, τους λέει, και μην πάρετε, λέει, τίποτα. Τίποτα, ούτε βαλάντιο, ούτε σακίων, τίποτα. Πώς πήγανε? Πήγαν με την ευλογία του Κυρίου, πήγαν με το Λόγο του Θεού. Και αυτός, αδελφοί, είναι και ο δικός μας αγώνας, να περπατήσουμε των δρόμων αυτών για τη Βασιλεία του Θεού με το Λόγο του Κυρίου, με την ευλογία του Κυρίου μας. Να μας δώσει δύναμη ο Κύριος. Το έργο του Θεού δεν γίνεται με ανθρώπινη δύναμη, δεν γίνεται με ανθρώπινη σοφία, δεν γίνεται με χρήματα, αλλά το έργο του Θεού γίνεται μόνο δια Πνεύματος Αγίου. Βέβαια χρειάζονται και τα άλλα χρειάζονται, αλλά άμα φύγει το Πνεύμα του Θεού, αδελφοί, τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Άμα αποσυρθεί ο Κύριος, και κάνουμε εμείς τα δικά μας και λέμε θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε εκείνο, θα πυγμαχούμε στον αέρα. Πόσο σημαντικό είναι να είναι ο Κύριος μαζί μας. Μα έχω δυσκολία, μα έχω προβλήματα. Και να ξέρουμε, αδελφοί, ότι ο Ιακώβ δεν έφυγε μόνο για αυτό το λόγο, έφυγε γιατί και ο αδερφός του ήθελε να το σκοτώσει. Δύο ήταν οι λόγοι. Ο ένας ο λόγος ήταν ο αδερφός του τον φθόνησε, περίμενε πότε, λέει, να πεθάνει ο Ισαάκ για να το σκοτώσει. Δεν έφυγε με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Και πολλές φορές αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, οι καταστάσεις, τα προβλήματα, φαίνονται ότι είναι δυσίωνα. Όμως, αδελφοί, καλούμαστε να περπατήσουμε έναν δρόμο πίστεως. Τι είναι, λέει, αυτό το όρος? Λέει, έμπροσθεν, λέει, του Ζωροβάβελ, λέει, παιδιάδα. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Έφτασε λοιπόν ο Ιακώβ σε ένα μέρος και καθώς έδισε ο ήλιος, σκοτίνιασε, έλαβε ένα λίθο, μια πέτρα από τον τόπο εκείνο και το έβαλε, λέει, για προσκεφάλιον αυτού και κοιμήθη εν το τόπο εκείνο. Δεν είχε ούτε κουβέρτες, τίποτα. Φανταστείτε τώρα. Πήρε μια πέτρα, την έβαλε κάτω από το κεφάλι του, σαν μαξιλάρι, να το πούμε έτσι, και κοιμήθηκε. Αυτά είναι, αδερφοί, τα δεδομένα, τα ανθρώπινα. Και πόσες φορές έχουμε ακούσει αδερφούς ομολογίες, λέει, πώς ξεκινήσατε, λέει, την οικογένεια, πώς ξεκινήσατε? Δεν είχαμε, λέει, τίποτα, λέει, στο σπίτι. Ούτε έπιπλα, τίποτα. Καθόμασταν, λέει, οι αδερφοί, τρώγαμε κάτω. Και ήρθε ο Κύριος σιγά και ευλόγησε. Με αυτές λοιπόν τις συνθήκες, σε μια κατάσταση ταπείνωσης, αδερφοί, έρχεται ο Κύριος να επισκεφτεί τον Ιακώβ. Και αυτό που έχουμε ανάγκη είναι η επίσκεψη του Κυρίου. Πόσο έχουμε, αδερφοί, ανάγκη την επίσκεψη του Κυρίου. Την παρηγοριά του Πνεύματος του Αγίου. Να μας μιλήσει ο Κύριος. Να μας ενθαρρύνει. Να μας βοηθήσει και να μας δώσει οδηγία και κατεύθυνση. Πόσο ανάγκη έχουμε. Πιστεύω, αδερφοί, δεν έχει μεγαλύτερη αξία όλα τα άλλα τα οποία μπορεί να μας λείπουν από τη μαρτυρία του Κυρίου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό.
να είναι ο Θεός μαζί σου στη δυσκολία την οποία περνάς. Αυτό πρέπει να μας ενδιαφέρει. Μα έχω και εκείνο το πρόβλημα, έχω και το άλλο, έχω και αυτή την αρρώστια, έχω και αυτό το οικογενειακό πρόβλημα, θα πει κάποιος. Ό,τι και να είναι, σημασία έχει να είναι ο Κύριος μαζί σου, να είναι ο Κύριος μαζί μας, αδελφοί. Καμιά φορά αγωνίζουμε με τα προβλήματα, με τις δυσκολίες. Ο Ιακώβ ήταν, θα λέγαμε, μια αγαθή ψυχή. Δεν τα βλέπε όλα αυτά. Και έτσι ο Κύριος του φανερώθηκε και είδε εν ύπνιο, λέει, και ειδού κλίμαξ εστηριγμένη στην γη, της οποίας η κορυφή έφθανε στον ουρανό. Και ειδού οι άγγελοι του Θεού ανέβαιναν και κατέβαιναν επ' αυτής. Και ειδού ο Κύριος σύσταται επάνωθεν αυτής και είπε, εγώ είμαι Κύριος ο Θεός του Αβραάμ, του πατρός σου, και ο Θεός του Ισαάκ, τη γη την οποία κοιμάσαι, εισέ θέλω δώσει αυτή και στο σπέρμα σου. Άνοιξε λοιπόν ο ουρανός και είδε μια σκάλα η οποία, λέει, ξεκινούσε από τη γη και πήγαινε στον ουρανό. Και οι άγγελοι του Θεού, λέει, ανέβαιναν και κατέβαιναν. Είναι, αδελφοί, η πρόνοια του Κυρίου μέσα στον πνευματικό μας αγώνα. Δεν είναι, λέει, οι άγγελοι λειτουργικά πνεύματα αποστελόμενα εις τους μέλλοντας, λέει, να κληρονομήσουν σωτηρία. Του άνοιξε λοιπόν τα μάτια, του άνοιξε την όραση. Να βλέπει τα πνευματικά, να δει τον Κύριο. Ο Θεός λοιπόν επιβεβαιώνει την ευλογία αυτή την οποία έχει πάρει από τον Ισαάκ, τον πατέρα του, και από τον Αβραάμ. Αυτή τη γη την οποία πατείς, αυτή τη γη θα τη δώσει σε σένα. Γιατί, αδελφοί, του Κυρίου είναι τα πάντα. Του Κυρίου, λέει, είναι η γη και το πλήρωμα αυτής. Τα πάντα ανήκουν στον Κύριο. Όλη η εξουσία ανήκει σε Αυτόν. Και πολλές φορές, αδελφοί, χρειάζεται να περάσουμε κάποια τεστ, κάποιες δοκιμασίες, ώστε ο Θεός να μας εμπιστευτεί και να μας δώσει τις ευλογίες Του. Ο Ιακώβ πραγματικά κάνει υπακοή στα λόγια του πατέρα του. Είναι ένας ταπεινός δούλος του Κυρίου. Και θέλει εισέλθει το σπέρμα σου και θέλει είστε το σπέρμα σου ως η άμμος της γης, και θέλεις εξαπλωθεί προς δύσιν, προς ανατολή και προς βορρά και προς νότον. Και θέλει σου ευλογηθεί εισέ εν σύ και εν το σπέρματί σου πάσε εφηλέ της γης. Είναι η ίδια ευλογία την οποία έχει δώσει ο Θεός στον Αβραάμ. Τι ωραία, αδελφοί, να παίρνουμε τις ευλογίες αυτές μέσα στη ζωή μας. Να μας αυξήσει ο Κύριος, να εκτείνει τα όρια μας προς Ανατολή, προς Δυσμάν, προς Βορρά, προς Νότο. Τι ωραία. Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι μέσα στο Χριστό είναι όλοι οι θησαυροί της σοφίας και της γνώσεως. Και ότι ο Κύριος μας ευλόγησε με κάθε ευλογία στα επουράνια. Και όχι μόνο αυτό, αδερφοί, είμαστε τέκνα και εμείς του Αβραάμ δια της πίστεως. Προσέξτε το αυτό. Είμαστε τέκνα και εμείς του Αβραάμ δια της πίστεως και έχουμε και εμείς τις ίδιες επαγγελίες.
τις ίδιες επαγγελίες του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Και όχι μόνο τις ευλογίες του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ, αλλά έχουμε και την ευλογία του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού. Ξέρετε αδελφοί, τι πλούτος καμιά φορά υπάρχει μέσα στα πράγματα του Θεού. Τι πλούτο του έχει δώσει. Όμως αυτή τη στιγμή που του μιλάει δεν έχει τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Και ακούμε καμιά φορά, διαβάζουμε το Λόγο του Θεού, τις επαγγελίες, λέει για παράδειγμα, πίστεψε εσύ και θα σωθεί εσύ και ο οίκος σου. Και δεν βλέπεις τίποτα να γίνεται. Λέει ο Κύριος, θα ευλογήσω την οικογένειά σου, θα ευλογήσω τα παιδιά σου, θα σε ευλογήσω, θα εκτείνω τα όρια σου, και δεν βλέπουμε τίποτα. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει αδελφοί? Πολλά μπορούν να συμβούν. Αλλά εμείς αδελφοί πρέπει να μείνουμε σε αυτά τα οποία μας λέει ο Κύριος. Αμήν. Και να πούμε αμήν Κύριε. Μα δεν βλέπεις πως είσαι αδελφέ. Τι περνάς, τι περνάω, τι περνάμε. Θα μείνουμε αδελφοί στο Λόγο του Κυρίου. Τι μου λες τώρα Κύριε, εδώ πέρα μόνος μέσα στο σκοτάδι, δεν βλέπω κανέναν και μου λες τώρα θα με ευλογήσεις? Ναι, θα σε ευλογήσω. Και ο Θεός αδελφοί είναι αυτός ο οποίος την έρημο μπορεί να τη μεταβάλει σε πηγές υδάτων. Εκεί που είσαι, έχεις τα κάτω σου και βλέπεις ας πούμε ταλαιπωρία, θλίψη, απογοήτευση, ο Κύριος σε μια στιγμή μπορεί να τα γυρίσει όλα ανάποδα. Και να πεις τώρα τι έγινε εδώ πέρα. Τι έγινε τώρα εδώ πέρα. Λέει ο Απόστολος Παύλος, λέει, πάσα η ελπίδα, λέει, χάθηκε. 15 μέρες μέσα στο πέλαγος, ρίξανε, λέει, και αυτά τα οποία είχαν στο καράβι, κάποια εμπορεύματα, κάποιες στροφές για να μην βουλιάξει το καράβι. Κάθε ελπίδα χάθηκε. Και εκεί αδερφοί που χάνεται κάθε ανθρώπινη ελπίδα, έρχεται ο Χριστός και μας δίνει δύναμη. Εκεί που είσαι στον πάτη του βαρελιού θα λέγαμε, εκεί που λες όλα τέλειωσαν, δεν γίνεται τίποτα, εκεί έρχεται το Πνεύμα του Θεού, έρχεται ο Λόγος του Θεού να σε ενθαρρύνει, να σε παρηγορήσει και να σου πει, προχώρα αδερφέ. Να σου πει προχώρα, να σου πει συνέχισε. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και ιδού εγώ είμαι μετά σου και θέλω σε διαφυλάκτη πανταχού όπου αν υπάγεις. Θέλω σε επαναφέρει εις τη γη ταύτην, διότι δεν θέλω σε εγκαταλείψει. Δεν θα σε εγκαταλείψω. Έως σου κάμνω όσα ελάλησα προσέ. Είναι οι υποσχέσεις του Θεού για τον Ιακώβ, αλλά είναι και οι υποσχέσεις του Θεού για μας. Καθώς είπε ο Κύριος, λέει, θα είμαι μαζί σας σε όλες τις ημέρες της ζωής σας. Δεν θα σε εγκαταλείψω. Επί των παλαμών μου, λέει, σας έχω ζωγραφισμένους. Σας έχω χαραγμένους. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και γερθής ο Ιακώβ εκ του ύπνου αυτού είπε, βέβαια ο Κύριος είναι το τόπο τούτο και εγώ δεν έξευρω. Και φοβήθηκε, είπε, πόσο φοβερός είναι ο τόπος, ούτως δεν είναι τούτο η μη οίκος Θεού και αυτή η πύλη του ουρανού. Δεν καταλάβαινε. Δεν καταλάβαινε. Ξέρετε πόσες φορές αδελφοί είναι ο Κύριος μαζί μας. Μέσα στα προβλήματα, μέσα στις δυσκολίες, μέσα στις θλίψεις,
μέσα στη μοναξιά μας. Αυτός ήταν μόνος. Μόνος με μία πέτρα, ένα λίθο για μαξιλάρι. Αυτός νόμιζε ότι ήταν μόνος, αλλά ο Κύριος ήταν μαζί του. Οι άγγελοι ήταν μαζί του. Η παρουσία του Θεού το συνόδευε. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και ήρθε φόβος μέσα στην καρδιά του, Άγιος φόβος. Αδερφοί, ήρθε ο Κύριος πραγματικά να μας ανοίγει πάντοτε τα μάτια, να μας ανοίγει τα μάτια, να καταλαβαίνουμε, να νιώθουμε την παρουσία Του. Και ιδιαίτερα όταν ερχόμαστε στην Εκκλησία, να νιώθουμε την Εκκλησία σαν οίκο Θεού. Δεν είναι εδώ, λέει, παρά οίκος Θεού, και αυτή είναι, λέει, η πύλη του ουρανού. Και εμείς, αδερφοί, είμαστε πνευματικοί λίθοι, πνευματικά λιθάρια που οικοδομούμε αυτό το πνευματικό οίκο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Σηκωθείς ο Ιακώβε νωρίς το πρωί, έλαβε τον λίθον τον οποίον είχε θέσει προς κεφάλαιον αυτού και έστησε αυτό διαστήλη και έχισε έλεον εις την κορυφή και κάλεσε το όνομα του τόπου εκείνου Βεθήλ. Κάλεσε το μέρος εκείνο Βεθήλ. Εκείνο το μέρος, λέει, λεγόταν Λούζ. Ονομάστηκε ο τόπος εκείνος οίκος Θεού. Και έρχεται ο Θεός, αδερφοί, να μετατρέψει, θα λέγαμε, τον κόσμο γύρω μας μέσα από τον δικό μας τον αγώνα, μέσα από την πίστη μας στο Χριστό. Και μπορεί εδώ πέρα η πόλη αυτή να έχει κάποιες χιλιάδες ανθρώπους και να μην έχει κάποια σχέση με το Θεό. Αλλά ο Κύριος, αδερφοί, μπορεί να κάνει και ολόκληρο τον τόπο αυτόν να γίνει οίκος Θεού. Η οικογένειά σου να γίνει οίκος Θεού. Η δουλειά σου να γίνει οίκος Θεού. Όπου και αν βρίσκεσαι, ο Κύριος να εργαστεί με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να φανεί η δόξα Του. Και αυτό το προσκεφάλαιο που πήρε η πέτρα αυτή, που για μας, αδελφοί, αυτή η πέτρα είναι ο Ιησούς Χριστός. Είναι αυτή η πέτρα που μπορείς μέσα στην έρημο, θα λέγαμε, της ζωής αυτής και των προβλημάτων, μπορείς πραγματικά να γύρεις το κεφάλι σου. Αν και ο Κύριος, λέει, δεν είχε που να κλείνει την κεφαλή, εμείς όμως έχουμε αυτό τον βράχο, αδερφοί, αυτή την πέτρα της σωτηρίας μας, και μπορούμε να αφήσουμε όλες μας τις έγνοιες αυτών και να πλαγιάσουμε και να πούμε, Κύριε, σε σένα εμπιστεύομαι. Τα προβλήματα, τις δυσκολίες, τις ασθένειες, και να αναπαυθούμε σε αυτόν, αδερφοί. Τι ωραία. Τι ωραία βλέπουμε. Ο Ιωάννης έπεφτε, λέει, στην αγκαλιά του Χριστού. Αφινότανε στον Κύριο. Και για να μπορέσεις και για να μπορέσω και για να μπορέσουμε, αδερφοί, να κλείνουμε το κεφάλι μας σε αυτό το βράχο, πρέπει να ταπεινωθούμε. Δεν μπορεί να το κάνεις αυτό όταν είσαι όρθιος, αλλά πρέπει να ταπεινωθείς, πρέπει να χαμηλώσεις και πρέπει να παραδοθείς και να αναπαυθείς σε Αυτόν. Και έχω πει πολλές φορές, αδελφοί, σαν άνθρωποι θέλουμε να έχουμε τον έλεγχο. Τον έλεγχο στα οικονομικά, τον έλεγχο στα οικογενειακά θέματα, ακόμα και στην Εκκλησία θέλουμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να υπάρχει μία τάξη. Αλλά πολλές φορές έρχονται τέτοια προβλήματα και τέτοιες δυσκολίες
που πραγματικά, αδελφοί, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να αναπαυθείς Αυτόν. Και όλο αυτό το βάρος που έχεις μέσα στην καρδιά σου, μέσα στη σκέψη σου, να τα αφήσεις εκεί, στο βράχο, σε αυτή την πέτρα της σωτηρίας μας, που είναι ο Ιησούς Χριστός. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και λέει παρακάτω, και κάλεσε το όνομα του τόπου εκείνου Βεθήλ, το όνομα της πόλης εκείνους ήτο Λούζ, και ευχήθη ευχήν λέγονε, εάν ο Θεός είναι μετεμού. Ευχήθηκε ευχή ο Ιακώβ. Τι ζήτησε άραγε? Μήπως ζήτησε το κακό για τον αδερφό του που τον απειλούσε? Μήπως ζήτησε πλούτη? Μήπως ζήτησε δόξα? Άμα διαβάσουμε, αδερφοί, πριν τι επαγγελίες του έχει δώσει, θα σε πληθύνω σαν την άμμο της θάλασσας. Θα σου δώσω όλες τις ευλογίες του Αβραάμ. Θα εκτείνω τα όρια σου σε Ανατολή, σε Δύση, σε Βορρά και Νότο. Του έχει δώσει τόσες επαγγελίες. Τι ζητάει όμως, αδελφοί? Τι ζητάει? Και αυτό τι δείχνει για τον Ιακώβ? Ξέρετε, αδελφοί, πολλές φορές βλέπουμε μέσα στο Λόγο του Θεού επαγγελίες, υποσχέσεις, το ένα, το άλλο. Καλά είναι και τα ζητάμε, αλλά ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Ζητείτε, λέει, πρώτα τη βασιλεία των ουρανών, τη δικαιοσύνη αυτού και όλα τα άλλα, λέει, θα σας προσθεθούν. Ζητείτε, λέει, την ειρήνη με όλους και τον αγιασμό, χωρίς το οποίο, λέει, κανείς δεν μπορεί να δει το πρόσωπο του Κύριου. Και πώς θα ωφεληθούμε, αδερφοί, αν ζητήσουμε, ας πούμε, κάποια πράγματα, να πω έτσι ένα παράδειγμα, να μας ευλογήσει ο Θεός στα οικονομικά τόσο πολύ και να χάσουμε τη βασιλεία των ουρανών, ή να ευλογήσει το έργο μας τόσο πολύ, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, και εγώ να είμαι αδόκιμος και να μου δώσει ο Κύριος χαρίσματα και να ενεργεί ο Κύριος μέσα από μια διακονία, μέσα από ένα χάρισμα το οποίο με έχει δώσει, και εγώ να απολεστώ. Τι ζητάει λοιπόν? Εάν ο Κύριος, λέει, μου δώσει ένδυμα να ντυθώ, άρτο να φάω, τα βασικά, αδερφοί, και με διαφυλάξει, λέει, στην οδόν αυτή και με επιστρέψει, λέει, στον οίκο του πατέρα μου, ο Κύριος, λέει, να είναι ο Θεός μου. Και έτσι, αδερφοί, είναι και ο δικός μας αγώνας μέσα σε αυτό το ταξίδι για τη βασιλεία των ουρανών. Και λέει παρακάτω, λέει, θα δώσω, λέει, το 10, το 1/10 θα δώσω εγώ. Αν ο Κύριος μου δώσει όλα αυτά, τότε ο Κύριος, θέλει, είστε ο Θεός, και ο λίθος τον οποίον έστησα διαστήλη, θέλει, είστε οίκος Θεού, και εκ πάντων όσα μου δώσει το 10 θέλω προσφέρει. Βέβαια αυτό είναι για την Παλαιά Διαθήκη, δεν υπάρχει για μας σήμερα το 10, αλλά υπάρχει, αδερφοί, η προαίρεση της καρδιάς. Να έχουμε μέσα στην καρδιά μας αγαθή προαίρεση να δώσουμε για το έργο του Κυρίου. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό. Και λέει, και με επιστρέψει, μου δώσει ένδυμα και επιστρέψω εν ειρήνη στον οίκο του πατέρα μου, τότε ο Κύριος, θέλει, είστε ο Θεός μου. Και αυτό είναι, αδερφοί, το πιο σημαντικό. Να έρθουμε, να πάμε όλοι μαζί στον οίκο του πατέρα μας, που είναι στη βασιλεία των ουρανών. Μέσα σε αυτό το ταξίδι, λοιπόν, ο Κύριος να μας οδηγήσει στη βασιλεία του, λέει ο Ιησούς Χριστός,
στην οικία του πατρός μου, λέει, υπάρχουν πολλά οικίματα. Πάω να σας ετοιμάσω τόπο. Και αφού υπάγω, λέει, να σας ετοιμάσω τόπο, πάλι θα έρθω για να είστε κι εσείς όπου είμαι κι εγώ. Ο Κύριος να ευλογήσει αυτά τα λόγια μέσα στις καρδιές μας. Αμήν.